στα στενά δρομάκια σου. Γεννήθηκε στη Νέα Ιωνία στις 14 Μαρτίου 1934. Σπούδασε στη Δραματική Σχολή του Εθνικού Θεάτρου και από το 1957 έως το 1963 αφοσιώθηκε στον κινηματογράφο. Φεύγω και το βήμα μου με γυρίζει πίσω, ας γινόμουν παιδί να σε σεριανίσω. Ήταν ένας άνθρωπος που μίλησε στην ψυχή του απλού ανθρώπου μέσα από τις ερμηνείες του στις ταινίες του ελληνικού κινηματογράφου, που σιγά σιγά άφηνε ένα αποτύπωμα στα αυτιά των θεατών, όπου αγαπήθηκε από αμέτρητους Έλληνες. Τα σενάρια που γράφτηκαν οδήγησαν μεγάλες προσωπικότητες της μουσικής να πλαισιώσουν με τραγούδια αξέχαστες επιτυχίες που αγαπήθηκαν από μικρούς και μεγάλους. Οι στίχοι άγγιξαν την ψυχή των ανθρώπων εκείνης της εποχής και μέσα από τις ταινίες του έγιναν και εκείνοι οι ήρωες εκείνων των δύσκολων χρόνων, του ξεριζωμού, της ξενιτιάς, της προσφυγιάς, της εργατιάς και της βιοπάλης. Τα τραγούδια του έφτασαν όπου υπήρχαν Έλληνες, και όπου υπάρχει Έλληνας υπάρχει και μία μικρή Ελλάδα που τα θυμάται και τα σιγοτραγουδά. Έτσι άρχισε να κατακτά μια ιδιαίτερη θέση στην ψυχή των ανθρώπων και να ξεχωρίζει ως το παιδί του λαού. Ποιος ηθοποιός είναι γνωστός σαν παιδί του λαού? Ξανθόπουλος. Ο Νίκος ο Ξανθόπουλος. Σαν παιδί του λαού, ο Νίκος Ξανθόπουλος. Ο Ξανθόπουλος ο Νίκος. Πιστεύετε ότι ο Νίκος Ξανθόπουλος έκανε καλό κινηματογράφο? Στην εποχή του και για την εποχή του, ναι. Και κινηματογράφο και σαν τραγουδιστής καλός ήταν. Έχει πετύχει και ως τραγουδιστής και ως ηθοποιός στον κινηματογράφο. Και τα έργα στα οποία συμμετείχε ήταν πάρα πολύ σημαντικά και ωραία. Και έπαιξε έργα που ήταν βγαλμένα μέσα από τη ζωή. Ακολούθησε το πνεύμα του λαού τότε. Είχε αίσθημα. Έδειχνε την αγάπη και μέχρι σήμερα την δείχνει στον κόσμο την αγάπη. Για την εποχή εκείνη έκανε ταινίες που άγγιζαν το λαό. Διότι είχε πιάσει τον παλμό του λαού και τι ήθελε. Μη μ' αγάς τις μαργαρίτες, παραπονεμένο μου. Είσαι η καλή μου η μοίρα και το πεπρωμένο μου. Είσαι η καλή μου η μοίρα και το πεπρωμένο μου. Μη μ' αγάς τις μαργαρίτες, παραπονεμένο μου. Πώς κατακτήθηκε αυτός ο τίτλος, κύριε Ξανθόπουλε? Αυτός ο τίτλος κατακτήθηκε γιατί ο συγκεκριμένος καλλιτέχνης, ο οποίος είχε βιώματα από την λαϊκή γειτονιά στην οποία γεννήθηκε και μεγάλωσε, εξέφραζε τους καημούς, τα βάσανα, τα όνειρα των ανθρώπων της γειτονιάς. Πού γεννηθήκατε, πού μεγαλώσατε? Εδώ λίγο πιο κάτω, στη Νέα Ιωνία γεννήθηκα. Γειτονιά? Εκεί γειτονιά με χωματόδρομους. Παιδιά έξω, τσιλίκια, παιχνίδια. Τι να σου πω, γειτονιά με εργοστάσια τριγύρω, μαγική γειτονιά. Μεγάλη οικογένεια είσαστε, είχατε αδέρφια? Όχι, δεν είχα. Μοναχογιός. Μοναχοπέδι, μοναχογιός, γι' αυτό και έχω γίνει και έτσι εσωστρεφής και σιγανός και παραπονιάρης. Τα χαρακτηριστικά των μοναχοπαιδιών, έτσι. Ναι, γι' αυτό καμιά φορά άμα βλέπω κανένα και έχει ένα παιδί, λέω κάνε κι άλλο. Πόσα παιδιά έχετε κάνει? Εγώ 4. Από τον καημό, έτσι. Από τον καημό, μα όχι μόνο παιδιά. Ο καημός, αυτός ο καημός του μοναχικού ανθρώπου με συνόδευε για πολλά χρόνια. Ξέρω και εγώ μοναχοκόρη και μοναχοπέδι. Ναι, τον ξέρω τον καημό. Αφού έλεγα άμα παντρευτώ θέλω να μπω σε ένα σόι μεγάλο, ρε παιδάκι μου. Να μπω σε ένα σόι να είναι πολλά αδερφοξάδερφα, ξέρω εγώ. Γιατί τα παλιά τα χρόνια που θυμάμαι που ήμουν παιδί, στις γιορτάδες, ξέρω εγώ, Χριστούγεννα, Πάσχα, όλο μόνος μου ήμουν. Έβλεπα στη γειτονιά να είναι 4-5 αδέρφια, γλέντια, χαρές, γιορτές, διπλά γενέθλια, διπλές γιορτές. Ναι. Και αυτό το μοναχοπέδι λοιπόν από τη Νέα Ιωνία, από τη γειτονιά, πώς κοίταξε τον κινηματογράφο? Ο κινηματογράφος ήταν μια μαγική ιστορία. Βέβαια δεν κοίταξε τον κινηματογράφο
κατευθείαν, πρώτα κοίταξε το θέατρο. Γιατί επειδή στις σχολικές παραστάσεις συνήθως έτσι γίνεται, έτσι ξεκινάνε όλοι. Στις σχολικές παραστάσεις έπαιζα 28 Οκτωβρίου, 25 Μαρτίου, όλους τους παπάδες, τους καλόγερους της Επανάστασης είχα παίξει. Λοιπόν, επειδή έπαιζα θέατρο στο σχολείο, διακρίνανε ότι υπάρχει κάποια σπίθα, κάτι υπάρχει και έτσι με παρότριναν και πήγα στην δραματική σχολή, τέλειωσα τη σχολή του Εθνικού Θεάτρου και έπαιζα για χρόνια στο θέατρο. Οι γονείς σταθήκανε βοηθοί σε αυτό, οι γονείς σας? Ναι, δεν αντέδρασαν. Γιατί εκείνες τις εποχές ήταν λίγο σκληρό το να πει στους γονείς θέλω να γίνω ηθοποιός, θεατρίνος. Ναι, πράγματι ήταν σκληρό, αλλά να σου πω κάτι. Οι γονείς μου είχαν εμπιστοσύνη. Εγώ, και συγγνώμη που το λέω μόνος μου, ήμουνα καλός μαθητής. Δηλαδή ήμουνα άνθρωπος που δούλευε, που διάβαζε, που εργαζόταν. Λοιπόν, βλέπανε ότι. Μου έλεγε δηλαδή η σχολημένη μάνα μου, αγόρι μου, εγώ σου έχω εμπιστοσύνη. Ό,τι και να κάνεις καλό θα το κάνεις. Δεν με νοιάζει να πάει να γίνεις ηθοποιός. Οι ταινίες του πολλές και η αγάπη του κόσμου ακόμα μεγαλύτερη. Πόσοι και πόσοι έκοβαν από τα περιοδικά και τις εφημερίδες της εποχής τις φωτογραφίες και τα άρθρα που αφορούσαν το πρόσωπο του αγαπημένου τους καλλιτέχνη. Κανείς τους δεν ξέχασε τις ατελείωτες σειρές που σχημάτιζε ο κόσμος περιμένοντας έξω από το τότε θέατρο και κινηματογράφο για να τον απολαύσουν στις εκπληκτικές του ερμηνείες. Δεν θέλω άλλες προκοπές, την τύχη μου την είδα κι αν πάρω χίλιες ξενιτιές δεν φτιάχνω μια πατρίδα, κι αν πάρω χίλιες ξενιτιές δεν φτιάχνω μια πατρίδα. Στο Βανκούβερ, όπως τραγουδάμε μέσα στο κέντρο, είναι μια παρέα και τρώνε και πίνουν και λοιπόν ένας χοντρός και φωνάζει ο Πασχάλης. Λοιπόν, είπε στο σερβιτόρο ο Ξαδόπουλος να έρθει στο τραπέζι. Θυμάσανε, μου λέει, έρχεται ο σερβιτόρος μου, το λέει. Εγώ συνηθίζω, δεν κάθομαι στο καμαρί, να ανακατεύω με τους ανθρώπους, γυρίζω. Πάω λοιπόν, μόλις τέλειωσα, πάω, κάθομαι στο τραπέζι. Λέει, τι θα πάρεις? Λέω, ό,τι πίνετε, φέρε ένα καθαρό, ένα πιο. Λέει, τι είναι αυτά που λες? Ξέρεις τι είσαι εσύ για μένα, τι σου χρωστάω? Πρέπει, δεν πειράζει, εγώ. Λέει, δεν θα φέρω, φέρε ένα μπουκάλι. Όχι, λέει, φέρε μια κάσα σαμπάνιες, άνοιξε τις εδώ μπροστά και φέρε και το φωτογράφο. Να βγούμε και φωτογραφία. Εγώ δεν θέλω να το ξυλώσω τον άνθρωπο. Καμιά φορά έχουν πιει 2-3 ποτήρια και δεν καταλαβαίνουν. Εκεί το 10 μπορεί να γίνει 100, μπορεί να γίνει 1000. Δεν καταλαβαίνει άλλος. Εν τέλει ήρθε που λες, το βγάλανε. Τι σου χρωστάω σένα και τι σου χρωστάω και τι είσαι εσύ για μένα. Του λέω, εν τέλει θα μου εξηγήσεις τι είμαι εγώ για σένα. Μου λέει, άκου να δεις. Εγώ, μου λέει, είμαι μαγαζάτορας, έχω ένα εστιατόριο στο Καπιλάνο. Μου λέει η γυναίκα μου μια μέρα, λέει, άντρα, ξέρεις, εγώ αύριο θα πάω στο Βανκούβερ. Μου τρελάθηκες? Θα πάω στο Βανκούβερ. Αύριο Κυριακή εδώ θα γίνεται χαμός. Θα έχουμε κόσμο πολύ. Όχι, λέει, εγώ θα πάω στο Βανκούβερ. Βρε, τι να κάνεις στο Βανκούβερ? Κάτσε εδώ πέρα, αφού θα. Όχι, λέει. Παίζει μια ταινία του Ξανθόπουλου και άμα τη χάσω δεν θα την ξαναφέρουν. Μόλι τρελάθηκες, λέει. Όχι, θα φύγω, δεν θα φύγεις, θα φύγω, δεν θα φύγεις. Τη λέει, κοίταξε να δεις. Άμα πας στο Βανκούβερ, μη γυρίσεις πίσω. Θα σου κλείσω την πόρτα. Και πήγε, λέει, στο Βανκούβερ και της έκλεισα την πόρτα και χώρισα και ησύχασα. Καταλαβαίνεις τι σου χρωστάω.
στενά δρομάκια σου έμεινε η καρδιά μου. Φεύγω και το βήμα μου με γυρίζει. Η αγάπη του κόσμου μεγάλωνε όλο και περισσότερο και τον έκανε να θέλει να τον γνωρίσει από κοντά, να συζητήσει μαζί του και να γίνουν φίλοι του. Με γυρίζει πίσω, ας γινόμουν παιδί, να σε σεριανίσω. Δημήτρη, θα ήθελα να μας πεις πώς γνωρίστηκες με τον αγαπημένο σε όλους Νίκο Ξανθόπουλο. Πήγαινα μια μέρα το πρωί να πάρω μια εφημερίδα και συνάντησα ένα φίλο μου. Και μου έλεγε ο φίλος μου, ξέρω εγώ, γιατί λέει τρέχεις τόσο πολύ, λέω, έχει μια ταινία με τον Ξανθόπουλο. Μου λέει ο φίλος μου αρέσει και εμένα είναι ο Ξανθόπουλος. Του λέω, αμέσως στο μυαλό μου έβαλα τη σκέψη ότι είναι ευκαιρία να πάω να τον γνωρίσω από κοντά. Πράγματι το παιδί μου είπε ότι και εγώ θέλω να τον δω από κοντά τον Ξανθόπουλο. Πραγματικά συναντηθήκαμε μια μέρα και Κυριακή κιόλας μάλιστα και φύγαμε με το μηχανάκι και πήγαμε να τον δούμε. Μπήκαμε το σπίτι του, μου λέει ήταν το σπίτι του Ξανθόπουλου. Εγώ χαρά όλα αυτά, ξέρω εγώ ότι δεν το πίστευα ότι είμαι απόξω από το σπίτι του Ξανθόπουλου. Λέει να τον εφωνά, πατάγαμε το κουδούνι, ξέρω εγώ ότι δεν άνοιγε κανένας. Λέω να φτάσω μέχρι εδώ και να μην ανοίξει πόρτα. Κάποια στιγμή εγώ με είχε πάρει κάτω βόλτα. Μου λέει ο φίλος μου, λέει Μητσό, ο Ξανθόπουλος. Λέω πού είναι? Δίπλα. Πετάγει το Ξανθόπουλο, τι έγινε ρε μάγκες? Τα χάσα εγώ 5 λεπτά, ξέρω εγώ ότι έμεινα, σταμάτησε η καρδιά μου. Εγώ δεν μπορούσα να το πιστέψω ότι έβλεπα τον Ξανθόπουλο από κοντά. Το ίδαλμά μου, αυτό το καλύτερο φίλο που έχω γνωρίσει. Μας έβαλε μέσα στο σπίτι, φτιάξαμε καφέ, μας κέρασε, μας ρωτούσε από πού είστε και όλα αυτά. Το απάντησα, μου λέγε διάφορα πράγματα στις ταινίες, στα τραγούδια, τα πάντα όλα. Και εγώ βέβαια δεν τον άφησα σε ησυχία. Σε κάθε ερώτηση που το έκανε του ανέβασα και το επίπεδο του. Του έλεγα δηλαδή ότι σε αυτό το έργο είχες παίξει έκανες αυτά τα λόγια. Μετά έλεγες αυτά τα τραγούδια. Είχε πας πλάκα. Δεν τα θυμόταν ούτε ο ίδιος ο Ξανθόπουλος αυτά. Βέβαια, εντάξει, εγώ συνέχιζα και πήγαινα στον Ξανθόπουλο. Λέει, ξέρω, του πήγε μάλιστα, θυμάμαι και ένα σκηνικό. Λέει, γιατί του είχα πάει και ένα μπουκάλι ουίσκι του Ξανθόπουλο και μου έλεγε αυτά, λέει, αυτό το ποτό θα το πάρεις πίσω και θα το πιεις με τους φίλους σου. Και λέω Νικολάκη, λέω, κοίτα να δεις, όπως εσύ στις ταινίες δεν θα δεχόσουν τα χρήματα πίσω, εγώ δεν θα δεχόμουν το ουίσκι πίσω, λέω. Δεν υπήρχε περίπτωση να το δεχτώ. Και γίναμε φίλοι. Φίλοι, λέει μην έρχεσαι τζάμπο, ξέρω εγώ, πάρε και το τηλέφωνο μου να μιλήσεις. Όταν θα μπορεί να μην είμαι εδώ, να έρθει μια μέρα ξέρω και να μην είμαι εδώ. Όντως έτσι έγινε. Πραγματικά τον έπαιρνα τηλέφωνο. Του είχα πάρει για πρώτη φορά του Αγίου Νικολάου, να είσαι καλά παιδί μου και όλα αυτά. Του ευχήθηκα τα χρόνια πολλά, πολύχρονες και όλα αυτά. Και στις γιορτές που ερχόντουσαμε. Και πήγαινα τακτικά εγώ. Δημήτρη, θέλω να μας πεις τι σου έχει μείνει από τη γνωριμία σου με τον Νίκο Ξανθόπουλο. Χαρά, πραγματικά. Ήμουνα πάρα πολύ χαρούμενος που γνώρισα αυτόν τον άνθρωπο.
ήμουν από τους πιο τυχερούς. Και όχι μόνο αυτό, είναι ότι με δέχτηκε στο σπίτι του. Έναν άγνωστο, έτσι. Δηλαδή, δεν μπορώ να στο περιγράψω. Απλά αυτό που μπορώ να σου πω είναι ότι μίλαγες με έναν άνθρωπο που σε καταλάβαινε, σε εκτιμούσε, σε τα πάντα όλα. Εγώ πραγματικά δηλαδή ήμουν πάρα πολύ χαρούμενος. Πάρα πολύ, δηλαδή δεν έχω λόγια. Δεν έχω λόγια. Σε ευχαριστούμε για την αγάπη σου, για τη φιλία σου και που μας άφησες αυτή τη μεγάλη κληρονομιά για να σε θυμόμαστε πάντα. Τις ταινίες και τα τραγούδια σου. Παίρνει βόλτες, τα γέρι τραγουδά, η μοίρα μου αμάξι και με πάει. Ο δρόμος φέρνει βόλτες, τα γέρι τραγουδά, η μοίρα μου αμάξι και με πάει. Ο κόσμος είναι ψέμα που σβήνει μια ναυγή. Ο άνθρωπος διαβάτης έρχεται και πάει, και με τα βάσανά της είναι όμορφη ζωή, γιατί η καρδιά ποτέ της δεν γερνάει. Και με τα βάσανά της είναι όμορφη ζωή, γιατί η καρδιά ποτέ της δεν γερνάει. Κι ας έχει γονατίσει η πίκρα στη ζωή, κι αν τα δικό σε πνίγει πάντα να θυμάσαι, θα έρθουν όμορφες μέρες, μην έχεις συλλογή, περνάει η ζωή και αύριο δεν θα σε. Θα έρθουν όμορφες μέρες, μην έχεις συλλογή, περνάει η ζωή και αύριο δεν θα σε.